Κωνσταντή Λάμπρος Καλαρίτης με War Room στο στούντιο μαζί μας. Κώστας Γρίβας, Γιώργος Φίλης, καλησπέρα. Καλησπέρα, καλησπέρα. Καλησπέρα, λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, έχουμε πολλά να πούμε. Στις 9 πρώτα ο Θεός και Θεού θέλοντος θα συνδεθούμε και με το Ισραήλ, με τον Γαβρίλ Χαρίτο, να πάρουμε εικόνα από εκεί για το τι γίνεται, γιατί τα πράγματα έχουν αγκριέψει. Και είμαστε εδώ όλο το δίωρο για να πούμε όλα τα, να αναλύσουμε όλα τα διπλωματικά και στρατιωτικά μέτωπα. Και από πού να αρχίσει κανείς, θα αρχίσουμε τώρα. Πού να τελειώσει, δεν τελειώνει. Θα αρχίσουμε, αλλά δεν τελειώσουμε. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε από Τουρκία. Νομίζω. Από Τουρκία, η Μάμογλου. Τώρα δεν μπορώ, το έλεγα και χθες με τον Κωνσταντίνο, τον Λαμπρόπουλο και διάφορους άλλους εδώ συνομιλητές που κάποιοι έσπευσαν να το συγχαρούν. Άλλοι θυμήθηκαν φωτογραφίες που είχαν μαζί του, ο Δημοκράτης μεταρρυθμιστής και ο τύπος είναι σκληρός εθνικιστής. Έτσι. Με σοκολατάκια, όπως κάνανε κάποιοι. Λοιπόν, ο Ερντογάν χαρακτήρισε το εκλογικό αποτέλεσμα όχι καμπή, έτσι. Σημείο καμπής για τον ίδιο. Το θέμα είναι ότι είτε είναι σημείο καμπής, είτε ο Ερντογάν παραμείνει, γιατί έχουμε ακόμα 4 χρόνια μπροστά. Έχει ακόμα 4 χρόνια το κράτος και τους μηχανισμούς. Και ο Ερντογάν είναι πολύ σιλός για να πεθάνει. Ό,τι και να γίνει όμως, η Τουρκία δεν πρόκειται να αλλάξει πολιτική απέναντί μας. Αυτό που αποτυπώθηκε, και να ξεκινήσουμε με αυτό, νομίζω, είναι ότι το άθροισμα όλων των σκληρών εθνικιστικών, ισλαμικών και λοιπόν δυνάμεων εκεί είναι συντριπτικό. Έτσι. Δηλαδή, ανεξαρτήτως προσήμου και απόχρωσης και διαβάθμισης. Ένα είναι, η πολιτική είναι μία. Την υπηρετούν όλοι. Από τον Ιμάμογλου μέχρι τον Ερντογάν και από τους ηττημένους Μπαχτσελή, Λίκενα κλπ. Μέχρι τον γιο του Ερμπακάν. Κώστα. Ναι, Λάμπρο, και εγώ θα συμφωνήσω σε αυτό. Και μάλιστα, αν θέλουμε να πάμε ένα βήμα παραπέρα, να πούμε ότι πλέον δεν είναι μόνο η πολιτική ηγεσία της Τουρκίας. Νομίζω ότι είναι ολόκληρη. Έχουμε μια νέα Τουρκία μέσα σε ένα νέο διεθνές σύστημα. Δηλαδή, άμα δούμε τη μεγάλη εικόνα, έχει αλλάξει ο κόσμος ή τουλάχιστον βρίσκεται σε μια διαδικασία αλλαγής. Η Τουρκία, όχι τώρα ο Ιμάμογλου, όχι κάποιος παλαιός κεμαλιστής, ο τελευταίος Τούρκος θεωρεί ότι η Τουρκία είναι μια αυτοκρατορική δύναμη. Πρέπει να γίνει μια νέα Οθωμανική αυτοκρατορία μέσα στην Ευρασία. Συνακόλουθα, η βαθιά αυτή μετάλλαξη στον πυρήνα της γεωπολιτικής ταυτότητας της Τουρκίας επηρεάζει ολόκληρη την πολιτική της, ανεξαρτήτως τι πρόσωπα θα έρθουν πλέον στην εξουσία. Έχουμε ήδη μπει στη μετα-Ερντογάν εποχή, αλλά η μετα-Ερντογάν εποχή είναι πλέον μια επαυξημένη εποχή του Ερντογάν. Οπότε νομίζω ότι ό,τι αλλαγές και να γίνουν στα πρόσωπα, η Τουρκία όχι μόνο θα μείνει εναντί ημών το ίδιο ακραία επιθετική, εγώ θα έλεγα θα παραμείνει σε αυτή την ίδια ημιεμπόλεμο κατάσταση που έχει επιλέξει εναντίον μας, αλλά και εναντί όλων των υπόλοιπων, δηλαδή και εναντί των Αμερικανών. Η Τουρκία πλέον δεν αλλάζει πορεία. Έχει ανοίξει πανιά και τίνει να ενσωματωθεί σε αυτό το πανευρασιατικό σχήμα που πάει να γίνει, αφήνοντας πίσω της την Δύση. Αυτή είναι η άποψή μου. Έβαλε τη σφραγίδα του, έτσι. Ακριβώς. Αναζωγόνησε την βαθιά Τουρκία, την έφερε στο προσκήνιο και την έκανε την κυρίαρχη άποψη. Όλοι οι άλλοι περιθωριοποιήθηκαν και νομίζω ότι και τελικά και αυτοί μεταλλάχθηκαν και ενσωματώθηκαν σε αυτό το νέο αυτοκρατορικό όνειρο της Τουρκίας, που δεν είναι μόνη της Τουρκία. Δηλαδή, πολλές χώρες στην Ευρασία, στην Ασία, επιστρέφουν σε ένα πραγματικό ή φαντασιακό παρελθόν, διεκδικώντας έναν επαυξημένο ρόλο, ένα ρόλο ημιαυτοκρατορίας στα διεθνή δρόμενα. Η Τουρκία δεν θα μείνει απ' έξω. Συνακόλουθα λοιπόν και η επιθετικότητά της έναντι της Ελλάδος. Εγώ θα έλεγα όχι μόνο θα μείνει ίδια, θα ενταθεί, γιατί είναι κομμάτι αυτού του νέου ρόλου της Τουρκίας. Γιώργο, αυτό που λέει ο Κώστας, ξυπνάνε ταυτότητες από ό,τι φαίνεται. Το βλέπουμε και στην Ευρώπη βασικά, αλλά σε μικρότερο βαθμό, γιατί είναι άλλες οι συνθήκες και άλλα τα πολιτικά συστήματα. Αλλά γενικά ξυπνάνε ταυτότητες και όσοι έχουν κάποιο είδους αυτοκρατορικό παρελθόν ή ένα ιστορικό βάθος, το ανασύρουν και το αναζωογονούν και το βγάζουν στο προσκήνιο. Και εμείς έχουμε αυτοκρατορικό παρελθόν, αλλά εμείς είμαστε από τους προοδευτικούς. Να τα αφήσουμε. Αυτό, λοιπόν, συμφωνώ απολύτως και με τον Κώστα. Υπάρχει αυτό το οποίο λέγεται τουρκοϊσλαμική σύνθεση. Αυτό είναι κάτι το οποίο το ανακοίνησαν οι στρατηγοί του Ευρέν. Επί Ευρέν ανακοινήθηκε η συγκεκριμένη διαδικασία, η οποία είναι ξεκάθαρα ότι αλλάζουμε μέσα στα πλαίσια του κεμαλισμού, αποδεχόμαστε πλέον το Ισλάμ, γιατί αν δεν δεχτούμε το Ισλάμ θα μας φάει. Αυτή ήταν όλη η ιστορία. Αντιλήφθησαν οι στρατηγοί του Ευρέν και ο Ζαλ, που έπαιξε πάρα πολύ με τη συγκεκριμένη κατάσταση, και ιδεολόγημα ότι αν και εφόσον δεν φτιάξουμε μια νέα ταυτότητα στην Τουρκία, δεν θα μπορεί η Τουρκία να επιβιώσει, θα διασπαστεί κτλ. Διότι το Ισλάμ είναι ο μόνος συνεκτικός κρίκος που μπορεί να τους φέρει τους Κούρδους, ας πούμε, μαζί. Έτσι. Άρα λοιπόν, αυτό το οποίο συζητάμε τώρα,
μόνο να δούμε τα κόμματα που λάβανε μέρος στην. Δηλαδή, λέμε, ας πούμε, έχουμε ένα φιλελεύθερο κόμμα, έχουμε ένα δεξιό κόμμα, έχουμε ένα αριστερό κόμμα. Στην Τουρκία τι λέμε, έχουμε ένα εθνικιστικό κόμμα, έχουμε ένα ακραίος μουσουλμανικό κόμμα, έχουμε ένα ισλαμοθρησκευτικό, ισλαμοεθνικιστικό κόμμα και έχουμε ένα εθνικιστικό ισλαμικό κόμμα. Τι περιμένουμε λοιπόν από αυτή την υπόθεση ακριβώς να συμβεί? Λοιπόν, δεν υπάρχει αυτό που λέμε δεξιά ή αριστερά στην Τουρκία. Υπάρχει κατά πόσο είσαι εθνικιστής ή κατά πόσο είσαι ισλαμιστής, σε ποιο balance, έτσι, είσαι, τι είσαι λίγο περισσότερο, τι είσαι λίγο λιγότερο. Δηλαδή, το ρεπουμπλικανικό πλέον κόμμα είναι περισσότερο κεμαλικό και λιγότερο ισλαμικό, και το ΑΚΕΠΕ είναι περισσότερο ισλαμικό και λιγότερο εθνικιστικό. Αλλά και οι δύο έχουν σωματώσει τη διάσταση του άλλου. Ακριβώς αυτό λέμε. Δηλαδή, είναι, δεν ξέρω, είναι μειωμένης αντιληπτικής ικανότητας στην Ελλάδα και δεν καταλαβαίνουν τι συζητάμε. Δηλαδή, δεν καταλαβαίνουν μονίμως να κάνουμε το ίδιο λάθος, να λέμε μας συμφέρει ο Ιμάμογλου. Ο Ιμάμογλου, πρώτον και κύριον, έχει δηλώσει ξεκάθαρα ότι όταν έκανε θήτευση, εν πάση περιπτώσει, στη Βόρεια Κύπρο, έλεγε ότι είναι η πιο ευτυχισμένη περίοδο τη ζωή του. Στη Βόρεια Κύπρο. Σε κάθε επέτειο τη βολή κάνει αναρτά tweet λοιπόν, και λοιπά με τα γνωστά σύμβολα. Υπέρεται ότι ο παππούς του είχε πολεμήσει με τον Κεμάλ. Ναι, δηλαδή, απαγγέλει στίχους από το Κοράνι, ναι, από στίχους. Άρα αυτός το έχει πιάσει και εκφράζει την τουρκοϊσλαμική, την εθνικό. Την τουρκοϊσλαμική σύνθεση. Ναι. Εκφράζει την τουρκοϊσλαμική σύνθεση με περισσότερη υπογράμμιση στο Τούρκο. Ναι. Ενώ ο Ερντογάν εξέφραζε την τουρκοϊσλαμική σύνθεση με υπογράμμιση και στα δύο, εν πάση περιπτώσει. Ναι. Και ο γιος Ερμπακάν με το ισλαμικό. Λοιπόν, αυτό είναι που έχουμε να αντιμετωπίσουμε. Δηλαδή, είναι, αν θα αντιμετωπίσουμε κάποιον που θα κρατάει πιστόλι απέναντί μας ή χατζάρα απέναντί μας. Ή κάποιον που κρατάει και πιστόλι και χατζάρα. Δηλαδή, είναι ξεκάθαρο ότι η απειλή υπάρχει. Πολύ σωστά και συμφωνώ απολύτως με τον Κώστα ότι πλέον είναι μία αναστρέψιμο αυτό. Αυτό είναι μία αναστρέψιμο. Δηλαδή, και να πήγαινε στη Δύση, ο όρος στη Δύση θα είναι ότι θα με αφήσετε να κάνω, να είμαι εγώ γενικός τερφενάκας στην περιοχή. Και αυτούς θα τους φάω ζωντανούς γιατί εγώ θα είμαι εδώ. Ακριβώς, yeah. Ακριβώς. Δηλαδή δεν υπάρχει η απειλή της Τουρκίας από εδώ και πέρα θα αυξηθεί γιατί έχει μπει στο DNA του Τούρκου. Έχει δηλαδή ενσωματωθεί. Δηλαδή πάντα οι Τούρκοι αισθάνονταν στη δικιά μας, ας πούμε, τη ζωή, να το πω έτσι, την περίοδο, ότι είχαν την επιθετικότητα, αλλά επειδή είχαν και μεγάλη αδυναμία στο παρελθόν, δεν έβγαινε. Τώρα όμως που αισθάνονται δυνατοί και έχουν και κάποια βασικά μεγέθη τα οποία εμάς θα πρέπει να μας ανησυχούν και όχι μόνο εμάς, προφανώς προσπαθούν και τους έχει αυξήσει το φαντασιακό τους ο Ερντογάν με όλο αυτόν τον τρόπο. Έχει δημιουργηθεί αυτό που λέμε φαντασιακή γεωγραφία και χαρτογραφία, γιατί έτσι ξεκινάει πάντα. Και οι Γερμανοί το ίδιο κάνανε. Ξεκινάνε με μια χαρτογραφία φαντασιακή, αυτά είναι τα σύνορά μας, και καταλήγει κάποιος, μπορεί να μην είναι ο Ερντογάν, αλλά ο επόμενος, να προσπαθήσει να τα επιβάλλει. Άρα λοιπόν, θα πρέπει να εντείνουμε τις προσπάθειές μας στο να αυξήσουμε την αποτροπή μας. Θα πρέπει να μην είμαστε, να χρησιμοποιήσω έτσι το political correct, να μην είμαστε αφελείς, όπως λέμε που δεν είμαστε αφελείς, και να αντιληφθούμε ότι με αυτούς δεν πρόκειται να λειτουργήσουμε φυσιολογικά από εδώ και πέρα. Εδώ Κώστα, πάντως έχουν αντιφάσεις. Προσπαθούν να πούμε ότι αυτό το αφήγημα προσπαθούν να το υπηρετήσουν πρακτικά. Ό,τι οικοδομούν σε επίπεδο ενόπλων δυνάμεων το κάνουν για να εκβιάσουν κιόλας την μεγάλη υπεργολαβία της περιοχής. Αυτό θέλουν. Θέλουν να φέρουν όλους και τους Αμερικανούς κυρίως και τους Ευρωπαίους και τους άλλους προτετελεσμένων, ότι εγώ έχω τα εργαλεία, έχω την δύναμη να το κάνω. Γι' αυτό οικοδομεί όλο αυτό. Τώρα, αν θα μπορέσει να το συντηρήσει, είναι κάτι άλλο. Αλλά μέχρι στιγμής το υπηρετεί. Δημιουργεί κρίσεις ή οξύνει κρίσεις, ώστε να είναι πάντα παρούσα ως μέρος της λύσης. Από την άλλη, έχει πολλές αντιφάσεις μέσα. Έχει τεράστιες αντιφάσεις. Είναι δεδομένο και αυτό θα πρέπει να το έχουμε υπόψη μας για να μην καλλιεργείται και μια αντίληψη ότι πω τι φοβερή και τρομερή είναι αυτή. Αυτές οι αυτοκρατορικές φιλοδοξίες της Τουρκίας κρύβουν πίσω τους μια μεγάλη αδυναμία και μια τρομακτική ανασφάλεια. Είναι ουσιαστικά μια προσπάθεια φυγής προς τα εμπρός, μια προσπάθεια υπέρβασης των τεράστιων εσωτερικών αντιφάσεων, υπεραναπλήρωσης. Ακριβώς, αλλά εγώ θα επιμείνω λίγο σε αυτό. Σε μεγάλο βαθμό αυτό είναι ιστορική νομοτέλεια μιας γενικότερης κατάστασης. Δηλαδή, αυτό που είπε και ο Γιώργος πριν, εμείς εδώ είμαστε αφελείς, ή τουλάχιστον κάποιοι είναι αφελείς. Θεωρούμε ότι ό,τι συμβαίνει στην Ευρώπη ή γενικότερα στο δυτικό κόσμο αντανακλάται και στους υπόλοιπους. Δηλαδή, εδώ λέμε γενικώς ότι η αριστερά είναι κατά κανόνα αντιεθνικιστική. Ό,τι και αν σημαίνει αριστερά και αντιεθνικισμό στις μέρες μας. Τέλος πάντων. Λοιπόν, και το ανάποδο. Άρα λοιπόν, με ανατριχιαστική αφέλεια θα έλεγα εγώ, θεωρήσω ότι αν βγει κάποιος που γενικά είναι στα αριστερά του φάσματος, λέμε τώρα,
στην Τουρκία. Αυτός ήταν και λίγο, κάπως λιγότερο ναι. εθνικιστής, άρα κάπως μπορούμε να τα βρούμε. Τρίχες. Δεν ισχύει καμία. Και ποτέ δεν ισχύει αυτό το πράγμα. Αντιθέτως, εκτός Ευρώπης, ήδη από την εποχή της αποαπικιοποίησης, ο εθνικισμός ήταν οργανικό κομμάτι αριστερών κινημάτων. Λυγός. Από τους Βιετ Κόγκ και τον Μάο Τσε Τούγκ μέχρι σοσιαλιστικά καθεστώτα τύπου Σουκάρνο στην Ινδονησία, Νκρούμα, Γιώμο Κενιάτα, Τουρέ στην Αφρική. Και ο Μάο. Καλά, ο Μάο ήταν ένα σκληρό κομμουνιστή. Και φυσικά όλοι αυτοί είχαν σε μεγάλο βαθμό και τον Κεμάλ Ατατούρκ ως πρότυπο. Και επειδή ακριβώς μεταλλάσσεται ο κόσμος, αυτός κατά κάποιο τρόπο ο αμυντικός εθνικισμός εκείνου του καιρού, δηλαδή που ήταν ταυτισμένος με την αποαπικιοποίηση, τώρα που αποκτούν μεγάλη αυτοπεποίθηση χώρες όπως είναι η Κίνα, όπως είναι η Ινδία, μετατρέπεται σε επιθετικό εθνικισμό. Το βλέπουμε στην Ινδία αυτό το πράγμα. Yeah. Από τον εθνικισμό του Τζαβαχαρλάρ Νεχρού που ήταν ευρωπαϊκοκεντρικός, τώρα έχουμε τους Ινδοϊστές που λένε να ξεφύγουμε εντελώς, να πετάξουμε πίσω μας και να βγούμε ξανά με το δικό μας πολιτισμό κλπ. Άρα λοιπόν η Τουρκία ακολουθεί αυτή την πορεία, η οποία εντείνεται ακριβώς λόγω υπεραναπλήρωσης, λόγω των. Και επειδή εδώ το διακύβευμα της περιοχής είναι τεράστιο. Δηλαδή, αν καταφέρει η Τουρκία να ελέγξει το Αιγαίο και την Ανατολική Μεσόγειο που θέλει, τότε θα έχει ένα τεράστιο χαρτί στα χέρια της για να κάνει κουμάντο και στους υπόλοιπους παίκτες. Τελικά, όλοι κάνουν τη δική τους σύνθεση αναλόγως ιστορικών καταβολών, ιστορικού υπόβαθρου, πρόσφατης και παλαιότερης ιστορίας, αλλά η υπερδομή τελικά είναι ο εθνικισμός. Τον παντρεύει ο καθένας με ό,τι έχει πιο πρόσφατο ή πιο πρόσφορο, έτσι, με αριστερό πρόσημο, με θρησκευτικό πρόσημο, αλλά στην ουσία πρόκειται περί αναφορά στο έθνος. Έχει λογική αυτό που είπε ο Κώστας. Για ποιο λόγο? Γιατί όλες αυτές οι χώρες που αναπτύξαν τον αριστερό εθνικισμό, αν μπορεί να το πει κάτι, τι ήτανε, πολεμάγανε τους απεικιοκράτες. Άρα λοιπόν, οι οποίοι ήταν καπιταλιστές. Άρα το μόνο πράγμα που μπορούσαν να χρησιμοποιήσουν σε κοινωνικό επίπεδο για να αντιταχθούν ήταν ο κομμουνισμός, αλλά επί της ουσίας, γιατί τον χρησιμοποίησανε για να αποκτήσουν το έθνος κράτος, την ανεξαρτησία τους κτλ. Γι' αυτό συνέβη αυτή η σύνθεση. Έτσι. Και φυσικά μιλάνε ειδικά οι αριστεροί για τον Κεμάλ, γιατί ο Κεμάλ δηλώνει κομμουνιστής, να υπενθυμίσω. Ποιος κράτησε τον Κεμάλ στη Μικρασία τους πρώτους μήνες? Οι Μπολσεβίκοι τον κρατήσανε επί της ουσίας. Λοιπόν, και αυτό για ποιο λόγο έγινε? Γιατί πήγε, έστειλε την αντιπροσωπή, ήταν οι πρώτοι που αναγνωρίσαν, μεταξύ τους αναγνωρίστησαν, τα κάναν πλακάκια στον Κάφκασο και πετάξαν έξω και διαλύσανε τους Αρμένιους, και μετά είχαν ένα lifeline, να το πω έτσι, οι εθνικιστές του Κεμάλ. Έτσι, με τα όπλα τους, με χρυσό και τα λοιπά, για να μπορέσουν να πολεμήσουν τους Έλληνες, έτσι, να μας πολεμήσουν. Και τώρα έχουμε φτάσει σε μια φάση όπου από ό,τι φαίνεται ανοίγουν οι χρονοκάψουλες, ναι, και λόγω της μετάβασης του διεθνούς συστήματος. Ενεργοποιούνται ιστορικές μνήμες αντανακλαστικά, ο καθένας συνθέτει με ό,τι βρει στην ουσία την εθνική του επιδίωξη, περί αυτού πρόκειται, και την αμπαλάρει, και έχουμε μια πολλαπλή ανάδυση εθνικών ταυτοτήτων με πολλαπλές αναφορές, ο καθένας με ό,τι έχει. Εδώ έχουμε το εξοξύμορο, ότι η Ελλάδα είναι από τις λίγες χώρες και από τα λίγα έθνη που έχει όντως πολλαπλές και πολλές αυτοκρατορικές ταυτότητες και αναφορές. Δηλαδή μπορείς να αναβιώσεις τα πάντα. Το βλέπω έθνος στον κόσμο πλήν και των Περσών δεν είχε πάνω από μια αυτοκρατορία. Και είμαστε η μόνη δυνάμη αυτοκρατορία που μπορεί να παίξει έναν θετικό ρόλο στο παγκόσμιο σύστημα υπέρ της ανθρωπότητας. Αλλά εμείς είμαστε, εντάξει, πας περιπτώσει, αυτό είναι κάτι. Ξέρεις, το βλέπω, θα το συζητήσουμε τώρα, μόλις επιστρέψουμε το διάλειμμα. Το βλέπει κανείς στο διαδίκτυο, όπου αναβιώνουν εθνικές ελληνικές ταυτότητες με διαφορετικές αναφορές. Από τη Μεγάλη Ελλάδα, Ιταλία, Σικελία κλπ. Με αρχαίες αναφορές. Το Λίβανο με βυζαντινοελληνιστικές αναφορές. Και βλέπεις ότι χωρίς να κάνει τίποτα το ελληνικό κράτος. Από μόνοι τους. Και όπως να κάναμε κιόλας. Από μόνοι τους ξεφυτρώνουν. Βλέπω στο διαδίκτυο λογαριασμούς που έχουν διαβυζαντινές σημαίες, αρχές ελληνικές σημαίες, περικεφαλές πράγματα. Αλλού, έτσι, από την Ιταλία μέχρι το Λίβανο, όπως το λες, και πιο βαθιά.